Θα δούμε τώρα πώς δημιουργούμε ένα γράφημα μήκους εκκρεμούς περιόδους στα υπολογιστικά φύλλα του Google. Εδώ έχουμε ήδη εισάγει τα δεδομένα που θέλουμε να επεξεργαστούμε και να φτιάξουμε το γράφημα. Επιλέγουμε τόσο τις ετικέτες της κάθε στήλης όσο και όλα τα δεδομένα. Στη συνέχεια, στα δεξιά του μενού εικονιδίων βρίσκουμε το σχετικό εικονίδιο για το γράφημα. Επιλέγουμε εισαγωγή γραφήματος. Εδώ βλέπουμε αυτομάτως παρουσιάζεται ένα γράφημα διασποράς. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι η προηγούμενη εργασία περιλάμβανε ένα γράφημα διασποράς πάλι και γι' αυτό το λόγο εμφανίζεται τώρα σαν πρώτη επιλογή το γράφημα διασποράς. Μπορούμε από τη ρύθμιση τύπος γραφήματος να το μετατρέψουμε σε γράφημα γραμμών. Στη συνέχεια, επιλέγοντας το ίδιο το γράφημα και στην στήλη προσαρμογή, μπορούμε να επιλέξουμε και το γραμμή τάσης στη μορφοποίηση σημείου δεδομένου. Επιλέγοντας το γραμμή τάσης, βλέπουμε να εμφανίζεται μία γραμμή, ευθεία γραμμή, που είναι βέβαια λογικό αφού βλέπουμε ότι ο τύπος που εμφανίζεται είναι γραμμικός. Εμείς όμως βέβαια βλέποντας το γράφημα το οποίο έχει δημιουργηθεί, υποψιαζόμαστε ότι πρέπει να είναι κάτι λογαριθμικό ή κάτι πολυονυμικό ή κάποια σειρά δυνάμεων, και μιας και έχουμε μόλις δύο παραμέτρους που χρησιμοποιούμε για να φτιάξουμε το γράφημα, θα πρέπει η επιλογή μας να είναι σειρά δυνάμεων. Αν επιλέξουμε το σειρά δυνάμεων, βλέπουμε την προηγούμενη γραμμή τάσης να εξαφανίζεται και ουσιαστικά να έχει επικαλυφθεί από τη γραμμή, την καπύλη του γραφήματος που ήδη έχουμε κάνει. Εάν προχωρήσουμε λίγο παρακάτω, βλέπουμε την επιλογή ετικέτα. Εδώ υπάρχει η επιλογή καμία. Εδώ έχουμε τη δυνατότητα να εμφανίζουμε και την εξίσωση που εκφράζει αυτή την καμπύλη. Αν πατήσουμε λοιπόν χρήση εξίσωσης, εμφανίζεται και η εξίσωση που εκφράζει τη σχέση ανάμεσα στην περίοδο του εκκρεμούς και στο μήκος του εκκρεμούς. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ η εξάρτηση είναι τετραγωνική ρίζα, δηλαδή η περίοδος είναι ανάλογη, εδώ βλέπουμε το συντελεστή αναλογίας, με την τετραγωνική ρίζα του μήκους του εκκρεμούς.